Γεια σας και καλώς ήρθατε μετά από πάρα πολύ καιρό σε αυτό εδώ το κανάλι. Έχουμε επιστροφή και έχουμε επιστροφή με haul, γιατί έγιναν κάποια ανοιξιάτικα ψώνια και είναι πολλά και είναι ωραία. Και είπα να σας τα δείξω, οπότε πάρτε ένα καφεδάκι και καθίστε να δούμε τι ψώνισα για την άνοιξη. Και ξεκινάμε με την αγαπημένη μου τσάντα, η οποία είναι Sephora. Κλασικά. Δεν πήρα πολλά πράγματα. Συγκρατήθηκα. Και ο λόγος που έγινε αυτή η αγορά είναι αυτά εδώ τα δύο προϊόντα από Bioma, η ενυδατική και το Clarifying Serum, τα οποία μου είχαν τελειώσει. Είναι και τα δύο πάρα πολύ ωραία προϊόντα και γενικά νιώθω ότι από τότε που ξεκίνησα να χρησιμοποιώ Bioma έχει φτιάξει πάρα πολύ το δέρμα μου. Βλέπω διαφορά στη λάμψη, βλέπω διαφορά στα σημάδια, στα σπυράκια και νομίζω ότι σε αυτό ευθύνεται αυτό το serum, οπότε πάρα πολύ καλά. Μετά, από Estee Lauder πήρα το pump για το Double Wear. Να το έβαλα κιόλας γιατί δεν με βολεύει χωρίς το pump, είναι η αλήθεια. Και το Double Wear είναι πρόσφατη αγορά, το πήρα πριν κάνα διβδόμαδο. Είχε βγάλει προσφορά το Uni Students και το είχε με κουπόνι 20 ευρώ. 20 ευρώ! Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έπεσα για άλλη μια φορά θύμα του υπερκαταναλωτισμού και εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία που μου έδωσε το Uni Students και πήρα foundation. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω βάλει πολλές φορές ακόμα για να μπορώ να σας πω ολοκληρωμένη άποψη. Το φοράω και τώρα, ωστόσο. Με μια πρώτη εικόνα μου αρέσει αρκετά. Και τελευταίο πράγμα που Sephora, το χρειαζόμουν? Όχι. Το πήρα? Ναι. Είναι η καινούρια μάσκαρα της Lancome, η Doll Curl Goddess, σε mini size, γιατί όπως είπα δεν το χρειάζομαι, αλλά το ήθελα. Παιδιά, από τότε που ήρθε στο μαγαζί, πηγαίνω κάθε 5 λεπτά και παίζω με τη μάσκαρα. Περνάω συνέχεια από τη Lancome και ανοίγω να δω το φουτσάκι, να την κοιτάξω, δεν ξέρω. Έχω φάει κόλλημα. Είναι αυτή εδώ. Η συσκευασία είναι τέλεια. Θα σας βάλω μια φωτογραφία του φουρτσάκι κάπου εδώ γιατί δεν την έχω ανοίξει ακόμα. Ωστόσο, υπόσχεται καμπυλότητα, υπόσχεται όγκο. Κοιτάξτε, παιδιά, και η συσκευασία, δείτε πόσο cute, δεν θέλει και πολύ. Σας λέω, από τότε που ήρθε έχω τρελαθεί, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μην την πάρω. Και τώρα που έχει το 35% συμφέρει αρκετά. Έχω και μερικά πραγματάκια από Hondo Center, όχι πάρα πολλά, αλλά πάμε να τα δούμε γιατί όχι. Ξεκινάμε με το καθαριστικό μου από Apivita, το Foaming Cleanser με ελιά και λεβάντα. Είναι top. Δεν ξέρω κι εγώ πόσα τέτοια έχω τελειώσει. Είναι το καλύτερο καθαριστικό. Το προτείνω full. Ένα μολύβι από Maybelline και από τη σειρά Lifter Liner. Αυτό εδώ. Στην απόχρωση 02 Let's Bounce, αυτά τα μολύβια είναι εξαιρετικά. Είναι πολύ βούτυρένια, πάρα πολύ σταθερά, απίστευτη διάρκεια, πολύ ωραία χρώματα και γενικά νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα μολύβια που έχουν κυκλοφορήσει. Και ενώ έχω 200 αποχρώσεις, πήρα τη Let's Bounce γιατί τις προάλλες μου έπεισα την τσάντα, κάπου την έχασα, δεν ξέρω πώς, την έχω βάλει 2 φορές και έχασα το πλάι μου. Οπότε πήγα και το ξαναπήρα γιατί συγχύστηκα. Και τελευταίο, ένα αποσμητικό από Dove. Είναι αυτό εδώ. Πρέπει να είναι καινούριο γιατί δεν το έχω ξαναδεί. Είναι με 0% αλουμίνιο. Γενικά χρησιμοποιώ τα κλασικά αποσμητικά. Λένε ότι αυτά τα χωρίς αλουμίνιο είναι καλύτερα. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Θα είναι η πρώτη φορά. Το είδα, μου άρεσε. Οκ, ας το δοκιμάσουμε. Είναι με λεβάντα και χαμομήλι. Αυτά από Hondos. Και πριν περάσουμε στον πρωταγωνιστή αυτού του haul, που είναι το Shein, πάμε να σας δείξω τι πήρα και από Nola. Είναι η πρώτη φορά που παραγγέλνω. Δεν είχα ξαναπαραγγείλει. Και ήθελα μια τσάντα μαύρη με χρυσές λεπτομέρειες να μπορώ να τη φοράω και πρωί και βράδυ. Δεν ήθελα να πάρω από Stradivarius, Zara και τέτοια. Ήθελα να ψάξω κάτι λίγο πιο καλό. Και πήρα από Nola. Πάντως, σαν πρώτη εντύπωση, μπορώ να πω μόνο τα καλύτερα. Καταρχάς, θα σας βάλω εδώ μια φωτογραφία πώς μου ήρθανε τα πράγματα. Ήτανε super cute, super προσεγμένα. Και να πω ότι μου ήρθανε σε λιγότερο από 24 ώρες. Παρήγγειλα το μεσημέρι και το πρωί της επόμενης μέρας η παραγγελία ήταν σπίτι μου. Δεν ξέρω, δίνει πάρα πολύ bonus αυτό, θα πω εγώ. Έρχονται πάρα πολύ προσεγμένες στα τσαντάκια τους. Και η τσάντα που διάλεξα είναι αυτή εδώ. Νάτι. Με το λουράκι της. Και αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι... Πού είναι? Πού το πήγα? Ωραίος. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ λοιπόν είναι ότι πέρα από το λουράκι σου δίνει και χρυσό αλυσιδάκι, το οποίο μπορείς να το βάλεις είτε για στυλ, είτε να βγάλεις τελείως το λουράκι και να βάλεις το αλυσιδάκι και να την κάνεις τσάντα ώμου και αυτομάτως η τσάντα σου γίνεται πιο βραδινή. Πάρα πολύ έξυπνο, πάρα πολύ ωραίο και φαίνεται πάρα πολύ καλή ποιοτικά. Τέλειο μέγεθος. Έχει και θικάκι μέσα, έχει και θικάκι με φερμουάρ, οπότε είναι top. Ελπίζω να μου κρατήσει και ελπίζω να βγει και καλή ποιοτικά, όσο καλή μου φάνηκε σε πρώτη εντύπωση. Η τσάντα έκανε λοιπόν γύρω στα 42 ευρώ και από 55 ευρώ και πάνω είχε δωρεάν μεταφορικά. Οπότε είπα να βάλω και κάτι μικρό για να πάρω τα δωρεάν μεταφορικά, γιατί γέλημα. Και πήρα ένα πορτοφόλι, είναι αυτό εδώ, σε μπέζ χρώμα. Γενικά, εμένα με βολεύουν τα πιο μεγάλα πορτοφόλια. Ωστόσο, στις μικρές τσάντες δεν χωράνε τα μεγάλα. Οπότε κάτι έπρεπε να κάνω. Και πήρα αυτό.
Μια χαρά μέσα με τα φυκάκια του για κάρτες, για ψηλά. Φαίνεται πάρα πολύ καλό και έκανε γύρω στα 12 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, 13, κάπου εκεί. Οπότε, μου βγήκανε τα δωρεάν μεταφορικά just. Και πάμε στο Shein, όπου έγινε μια αρκετά μεγάλη παραγγελία για τα δικά μου δεδομένα. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο πραγματάκι. Να σας πω ότι τα άνοιξα χθες και τα δοκίμασα τώρα, πριν γυρίσω αυτό το βίντεο, για να σας κάνω κλιπάκια, για να σας βάζω εδώ να δείτε try on, πώς κάθονται τα ρούχα. Οπότε, ήταν πολύ οι πρώτες εντυπώσεις, εννοείται δεν τα έχω φορέσει κανονικά ακόμα. Και το πρώτο πραγματάκι είναι ένα καφέ φόρεμα. Γενικά, έχω πάθει έναν έρωτα με το καφέ τελευταία, δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Καφέ μπλουζάκια, καφέ αξεσουάρ, καφέ τσάντες, δεν ξέρω. Νιώθω ότι μου ταιριάζει κιόλας σαν χρώμα με τα μαλλιά, δεν ξέρω. Οπότε κάπως επεκτείνω την ντουλάπα μου σε καφέ αποχρώσεις. Και βρήκα αυτό εδώ το φορεματάκι, το οποίο κάνει κάπως τον έναν ώμο έξω, έχει σούρες και είναι πάρα πολύ ωραίο. Από ό,τι καταλαβαίνω είναι κάποια συνεργασία με το Forever 21, δεν ξέρω. Αρκετά καλό φαίνεται ποιοτικά, λεπτό ύφασμα, πάρα πολύ άνετο. Ωστόσο, εντάξει, σε μήκος είναι τσίτα. Θέλει σορτσάκι από κάτω σίγουρα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο και πολύ άνετο, οπότε πιστεύω θα το ευχαριστηθώ. Το πήρα σε medium, θα σας γράφω και τη μέση κάπου εδώ. Το έχω κάνει εικόνα τώρα με ένα σανδαλάκι πέδιλο χρυσό, καλοκαίρι. Αχ, ενθουσιάζομαι μόνη μου, έτσι. Μέχρι προχθές έβρεχε καρέκλες και εγώ σκέφτομαι καλοκαίρι. Ωραία. Με τι να συνεχίσω, λέω να σας δείξω πρώτα τα ρούχα να φύγουν και μετά να πιάσουμε τα αξεσουάρ, τα ντεκόρ, γιατί έχουμε και τέτοια. Συνεχίζω με αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα άσπρο μπλουζάκι από αυτά που έχουν γίνει πολύ viral τελευταία, που έχουν πάλι σούρες στο πλάι, αλλά είναι κοντομάνικα. Απλό άσπρο με τις σούρες του. Εντάξει, το ύφασμα τι είναι, πολυέστερη, είναι κάτι τέτοιο γιατί είναι πάρα πολύ ζεστό. Οκ. Τι να κάνουμε, συν είναι αυτό αναμενόμενο, αλλά είναι πολύ ωραίο, είναι άνετο, δεν σφίγγει, δεν στενεύει. Στέκεται πάρα πολύ ωραία, κάνει πολύ ωραία μέση. Παρ' όλα αυτά τα μανίκια είναι και λίγο πιο ανοιχτά, θα τα δείτε και στο try-on. Οπότε είναι ένα ωραίο μπλουζάκι, μια χαρά. Το πήρα και αυτό σε medium. Λοιπόν, συνεχίζω με ένα μπλουζάκι το οποίο με το που το είδα λέω εγώ, τέλος, το παίρνω και εντάξει, άμα δεν μου αρέσει το κάνω πιτζάμα στη χειρότερη. Δείτε λίγο. Λέει more espresso και έχει το κουπάκι του καφέ. Και πίσω είναι η ίδια στάμπα, πάλι, σε όλο το πίσω μέρος της μπλούζας και λέει more espresso, less depresso. Πόσο cute. Όποιος με ξέρει, τέλος, δεν χρειάζεται κάτι άλλο, είναι υπέροχο. Βέβαια, δεν ξέρω κατά πόσο εν τέλει μου αρέσει το μπέζ, ότι είναι μπέζ με καφέ, γιατί μου κάνει και λίγο πιτζαμέ. Νιώθω ότι θα το προτιμούσα σε άσπρο, ωστόσο θα εκτιμηθεί. Ένα σορτσάκι το οποίο πήρα, μήπως τα κάνω set. Θα το είδατε λογικά και στο try-on. Το οποίο σορτσάκι είναι αυτό εδώ, το κλασικό σορτσάκι τύπου γυμναστηρίου. Σε καφέ χρώμα, βέβαια. Έχει πίσω τη σούρα στον ποπό, το οποίο αυτό εγώ δεν το είδα. Δεν είμαι πολύ φαν, αλλά οκ, στέκεται αρκετά ωραία. Και στρώνει πάρα πολύ ωραία στη μέση. Γενικά αυτά τα σορτσάκια κάνουν πάρα πολύ ωραία μέση. Και είναι και πολύ άνετο. Το πήρα σε μέγεθος large και νομίζω ότι είναι το καλύτερο που θα μπορούσα να κάνω. Δεν με στενεύει ούτε όταν κάθομαι, είναι πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά είναι σφιχτό, οπότε μια χαρά. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο θα καταλήξω να τα φοράω μαζί για έξω, ίσως για καμιά βόλτα χαλαρή ή στην κατασκήνωση, θα δείξει. Αλλά εντάξει, τουλάχιστον αυτό που με ένοιαζε είναι ότι είναι ίδιο καφέ το χρώμα στο σορτσάκι με το τύπωμα της μπλούζας. Οπότε κάτι είναι και αυτό. Και το ίδιο σορτσάκι το πήρα επίσης σε κόκκινο. Τρελαίνομαι για κόκκινο, μου αρέσει πάρα πολύ, ειδικά για άνοιξη καλοκαίρι. Είναι φοβερό. Εντάξει, νομίζω ότι πες να είναι και ο ίδιος κωδικός. Δεν είμαι σίγουρη, να πω την αλήθεια. Αλλά πάλι είναι της ίδιας φιλοσοφίας, έτσι τύπου γυμναστηριακό σορτσάκι, κόκκινο. Πάλι με αυτή τη σούρα, οκ, τέλος πάντων. Αλλά γενικά αυτά τα σορτσάκια είναι πολύ χρηστικά. Είτε για γυμναστική, είτε για χαλαρή βόλτα, ή για μες στο σπίτι, κάτω από φορέματα. Γενικά έχουν πολλές χρήσεις, οπότε πιστεύω ότι είναι καλό να έχουμε κανένα δυο όλες. Λοιπόν, έχω 100.000 μπλουζάκια. Ναι. Συνεχίζω να παίρνω μπλουζάκια. Επίσης, ναι, γιατί είδα τώρα εγώ αυτό εδώ, με τα κερασάκια. Θα μου πεις Ατζελίνα. Είναι ένα απλό άσπρο ραντάκι με κερασάκια. Ναι, αλλά κάτι μου έκανε εμένα. Κάτι μου έκανε και το πήρα. Και κάπως μου άρεσε και με το κόκκινο το σορτσάκι. Αλλά και με ένα τζιν, με ένα μαύρο. Γενικά είναι πολύ εύκολο φορέ το μπλουζάκι για άνοιξη καλοκαίρι. Δεν ξέρω, εγώ κάπως τρελάθηκα με τα κερασάκια. Μόνη μου τελείως. Το πήρα σε medium, κομπλέ ύφασμα. Θα μπορούσα ωστόσο νομίζω να το είχα πάρει και σε small. Γιατί κάπως εδώ στο στήθος μου ήταν λίγο μεγάλο, νιώθω. Αλλά όχι κάτι ακραίο, όχι κάτι που δεν φοριέται σίγουρα. Και τελευταία από ρούχα και ένα από τα προϊόντα για τα οποία ήμουν ίσως πιο ενθουσιασμένη. Είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι μια cropped τύπου καπαρτίνα.
είναι αυτή εδώ. Τώρα εντάξει, δεν καταλαβαίνετε και πολλά όπως σας την δείχνω. Αλλά είναι ένα crop καπαρτινάκι σε αυτό το μπέζ, χακί όχι. Τέλος πάντων, μπέζ χρώμα, crop, έτσι με το γιακά της. Την πήρα σε μέγεθος large, αλλά εν τέλει θα έπρεπε να την είχα πάρει medium, γιατί κάπως νιώθω ότι μου είναι πάρα πολύ φαρδιά εδώ στο πλάι. Σαν ποιότητα δεν είναι άσχημη, είναι ok, απλά νιώθω ότι μου κάθεται πολύ φαρδιά. Δεν ξέρω. Σίγουρα κάπου θα τη βάλω, απλά λίγο απογοητεύτηκα γιατί μάλλον ήθελε άλλο νούμερο. Δεν ξέρω τώρα αν θα μπω στη διαδικασία να την κάνω επιστροφή ή να την κρατήσω, θα το δω. Και κάτι με έπιασε εμένα τώρα, μάλλον μπαίνω πάρα πολύ στο Pinterest και θέλω να ξεκινήσω να φοράω καπέλα. Ποιος εγώ που όταν έχει 40 βαθμούς ο ήλιος μου χτυπάει κατά κούτελα, δεν ακουμπάω το καπέλο. Δεν ξέρω τι με έχει πιάσει τώρα και θέλω να κάνω recreate outfit του Pinterest και να αρχίσω να φοράω καπέλα και καπαρτινάκια. Δεν ξέρω. Εντάξει, και εφόσον πήρα την καπαρτίνα, βλέπω αυτό εδώ το καπέλο, το οποίο εν τέλει είναι το ίδιο χρώμα και πάλι καλά. Νιώθω ότι δεν μου πηγαίνουν τα καπέλα. Μπορώ να το εξηγήσω. Νιώθω. Τι να πω. Σαν να δουλεύω σε παραλία. Δεν ξέρω. Παιδιά, πείτε μου. Αλλά τουλάχιστον είναι το ίδιο χρώμα με την καπαρτίνα, οπότε κάτι είναι κι αυτό. Ωραία. Πολύ έξυπνη κίνηση, αυτή που έκανα μόλις. Τι έκανε εδώ η έξυπνη φίλη σας? Είδε ένα δαχτυλίδι και λέει: α, πάρα πολύ ωραίο, να το, θα το βάλω κιόλας να το δείτε. Αυτό εδώ, να το, ανοξίδωτο ατσάλι, πάρα πολύ ωραίο, το πήρα. Ναι. Έβαλα 2 στην παραγγελία. Κατά λάθος. Πάρα πολύ έξυπνο. Τέλος πάντων, ήταν πάρα πολύ οικονομικό, οπότε ή θα το χαρίσω σε κάποια φίλη μου ή θα το βάλω στο Vinted τύπου 1 ευρώ. Μετά πήρα επίσης αυτά εδώ τα κοκαλάκια, ένα σε σεμί και ένα σε χρυσό, τα οποία είναι λαστιχάκια με αυτό εδώ το μεταλλικό πραγματάκι πάνω, το οποίο ουσιαστικά κρύβει το λαστιχάκι και φαίνεται πάρα πολύ ωραίο και πολύ πιο ωραίο από το να έβαζε το λαστιχάκι μόνο του. Και τα χρησιμοποιώ αυτά στα slick μου, στις χαμηλές λογουρές. Πιστεύω ότι δίνει κάτι πάρα πολύ elegant και αναβαθμίζει λίγο το look. Επίσης από αξεσουάρ πήρα μία καφέ ζώνη, πάρα πολύ λεπτούλα. Οκ. Γιατί σας είπα, έχει ξεκινήσει ο έρωτας με το καφέ και θέλω λίγο να εμπλουτίζω και με αξεσουάρ ώστε να μπορώ να κάνω outfit. Κάτι τελείως άσχετο τώρα, πήρα ένα άσπρο βάζο. Να το. Γιατί έχω κάτι ψεύτικα λουλούδια στο δωμάτιο και τα έχω σε γκρι βάζο. Και δεν ξέρω, κάπως το άσπρο μου κάνει πιο aesthetic. Βέβαια είναι πλαστικό. Θα μου πεις κοπέλα μου τι περίμενες, τέλος πάντων, αλλά νομίζω θα δείχνει ωραίο, θα το δούμε. Powder puffs αρκετά, γιατί δεν ξέρω τι έκανα πριν ξεκινήσω να βάζω την πούδρα με αυτά εδώ αντί για πινέλο. Πραγματικά αν χρησιμοποιείτε ακόμα πινέλο για την πούδρα κάτω από τα μάτια, αλλάξτε, σας παρακαλώ, δοκιμάστε ένα τέτοιο, καμία σχέση. Καμία σχέση. Το αποτέλεσμα θα είναι η μέρα με τη νύχτα. Είναι τέλεια. Αλλά έχουμε κι άλλο ρούχο. Το είχα ξεχάσει αυτό. Είναι αυτό εδώ το μπλουζάκι σε μπορντό χρώμα. Είναι εξόπλατο, είναι halter η λαιμοκοψή του και το πήρα σε μέγεθος medium. Η αλήθεια είναι ότι έχω το ίδιο σε μαύρο και ήταν αρκετά βολικό, ωστόσο το είχα σε small. Δεν ξέρω, κάπως όπως το έβαλα το medium κάτι δεν μου κόλλαγε. Τέλος πάντων, εντάξει, σίγουρα θα το φορέσω, δεν είναι κάτι wow. Οκ, για την τιμή του, οκ. Όχι 1, όχι 2, όχι 3, αλλά 4 θήκες για το κινητό, γιατί δεν είχα τίποτα, είχα μόνο 1, οπότε είπα να πάρω μερικές έτσι να έχω. Μία λεοπάρ, οκ. Μία μαύρη με πεταλουδίτσες, πιο διακριτική. Αυτή εδώ που δεν ξέρω, κάπως την είδα στο site και μου άρεσε, αλλά είναι τέλει live, δεν ξέρω αν με τρελαίνει ή αν είναι λίγο too much. Έχει αυτό πίσω που είναι σαν ασημένιο, σαν καθρέφτης και έχει τα κορδελάκια. Δεν ξέρω, μου αρέσει και δεν μου αρέσει. Και μετά αυτή εδώ η μπέζ, αυτή δεν μου αρέσει, εν τέλει από κοντά, αλλά it's ok. Τουλάχιστον οι θήκες του Shein είναι πάρα πολύ οικονομικές και αρκετά προστατευτικές, οπότε δεν είχα ποτέ κανένα θέμα. Και εντάξει, είναι μια χαρά να έχουμε έτσι ποικιλία να αλλάζουμε. Ποικιλία σε normal πλαίσια, έτσι, όχι σαν το προηγούμενο μου κινητό που είχα 15 θήκες. Ευχαριστώ, τα λέω για να τα ακούω κι εγώ. Πήρα και ένα ζευγάρι γυαλιά. Εντάξει, προφανώς δεν προστατεύουν από τον ήλιο, προφανώς και είναι μόνο για στέκα, μόνο για φιγούρα, μόνο για καμιά φωτογραφία. Αλλά μαντέψτε σε τι χρώμα, σε καφέ. Αυτά δεν τα έχω δοκιμάσει μεταξύ. Α, θα γελάσουμε τώρα, ελάτε. Θα δούμε μαζί. Ναι. Πώς το βλέπουμε? Εντάξει, για στέκα, καλά είναι. Και για να ολοκληρωθεί η παράνοια του καφέ, πήρα και μία καφέ τσάντα. Είναι αυτό εδώ το σχέδιο, το βλέπα πάρα πολύ να παίζει και γενικά μου άρεσε, είναι πολύ ωραίο για καθημερινό, ήθελα μία τέτοια. Καλά, κλασική μυρωδιά Shein, πρέπει να την αφήσω στο μπαλκόνι να αεριστεί. Εντάξει παιδιά, οκ, τσάντα Shein είναι αρκετά φθηνή η κατασκευή της, αλλά φαίνεται οκ. Ίσα ίσα για όταν φοράω χαλαρό καφέ outfit, θεωρώ θα είναι μια χαρά. Και φαίνεται να έχει και αρκετά μεγάλη χωρητικότητα. Οπότε ναι, οκ, για την τιμή της σίγουρα φαίνεται κομπλέ. Και τελευταίο πράγμα σε αυτό εδώ το haul είναι ένα poster. Ναι, καλά ακούσατε.
Η φίλη σας εδώ έχει βαλθεί να φτιάξει το δωμάτιό της, γιατί τώρα το βάψαμε το καλοκαίρι και από τότε δεν το έχω διακοσμήσει. Δεν ξέρω, θέλω να βάλω πάλι φωτογραφίες, θέλω να βάλω κάδρα. Είμαι λίγο σε μια περίοδο που το ψάχνω, οπότε παίρνω διάφορα πραγματάκια για να ξεκινήσω να το διακοσμώ. Και γενικά το Shein έχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία σε πόστερ. Πολύ ωραία. Οπότε είπα να πάρω ένα για να δοκιμάσω, να δω τη φάση. Και πήρα ένα απλό, ωραίος. Ένα απλό άσπρο minimal, το οποίο γράφει Everything happens for a reason. Και είναι το αγαπημένο μου quote αυτό γενικά. Το εφαρμόζω πάρα πολύ στη ζωή μου και το πιστεύω. Θα το βάλω σε κάποια κορνίζα λογικά και θα το έχω στο δωμάτιο. Ωραίο φαίνεται. Και αν μου αρέσει γενικά όπως δείχνει, λογικά θα πάρω κι άλλα για να φτιάξω το υπέροχο δωμάτιο. Οπότε αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό haul. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα και να σας έδωσα μερικές ιδέες για το τι κυκλοφορεί στην αγορά. Αν θέλετε πληροφορίες για κάτι, κωδικό ή οτιδήποτε, γράψτε μου να είτε κάτω στα σχόλια και εμείς θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!